Στο απόψινό μας σεμινάριο, θα έλεγα βραδιά, η βραδιά ακολουθεί. Είναι μία αφιέρωση που θέλουμε να κάνουμε στον Πόντο, με τίτλο «Ταξίδι στον Πόντο», με τον εκλεκτό προσκεκλημένο μας Γιώργο Κασαμπαλίδη, ο οποίος έχει έρθει από την Ελλάδα για να μας μάθει πράγματα που δεν ξέρουμε, ενδεχομένως να ξέρουμε ίσως με εσφαλμένο τρόπο, ίσως να είναι και σωστός ο τρόπος. Αλλά νομίζω είναι ο καλύτερος που θα μας πει πώς ακριβώς πρέπει να γίνονται κάποια πράγματα, τι πρέπει να γνωρίζουμε και ούτω καθεξής. Ο Κασαμπαλίδης είναι ερευνητής, χοροδιδάσκαλος, παραγωγός του Ράδιο Ακρίτες και πολλά άλλα που άμα πω μπορεί να κάνω και λάθος, κάντε να μην πω τίποτα άλλο, τουλάχιστον αυτά που ξέρω. Εύχομαι να περάσετε καλά, να μάθετε κάτι παραπάνω από αυτά που ξέρατε και ο λόγος στον Γιώργο. Γιώργο, σε καλωσορίζω και εγώ. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, ακούγομαι νομίζω. Ναι. Καταρχήν να ευχαριστήσω όλους εσάς εδώ σήμερα για την παρουσία σας. Τον Πρόεδρο, τον κύριο Θόδωρο Χατζίδη, αλλά και το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου, του Σωματείου, Παναγία Σουμελά. Καθώς επίσης και τον προξενητή, τον Μιχάλη τον Ιφαντίδη, για την σημερινή μου παρουσία σήμερα εδώ. Να ξεκαθαρίσω, δεν ξέρω πόσοι από εσάς, υποθέτω αρκετοί του Συλλόγου, τον ξέρετε τον Μιχάλη, αλλά εγώ θα ευχόμουν να μην ήταν εδώ και να ήταν πάνω, στην Ελλάδα και στη Μακεδονία, γιατί ο Μιχάλης είναι ένας από τους καλύτερους καλλιτέχνες στα κρουστά, στον Ταούλ. Με τον Μιχάλη έχουμε συνεργαστεί όταν ήμουν υπεύθυνος χοροδιδάσκαλος στα φεστιβάλ ποντιακών χωρών και πραγματικά είναι τύχη για σας που βρίσκετε εδώ. Μακάρι να γυρίσει τύχη και να ανέβει. Ναι, σεβαστό και αυτό. Εγώ λέω τι θα ήθελα εγώ. Λοιπόν, είναι ιδιαίτερη χαρά για μένα η παρουσία μου εδώ στην Μαρτυρική Μεγαλόνισσο. Όπως επίσης και το γεγονός πως ήρθαν συμπατριώτες μου να παρακολουθήσουν την εισήγησή μου. Μια εισήγηση η οποία είναι σχετική με την χορευτική παράδοση της ιστορικής μας πατρίδας. Ο Εύξηνος Πόντος είναι το μέρος από το οποίο κατάγονται οι πρόγονοί μου, αλλά και η πατρίδα της καρδιάς μου. Ο Εύξηνος Πόντος είναι ο παράδεισος στα βραδινά μου όνειρα, αλλά και το μέρος που αγαλεί η ψυχή μου όταν πατώ το πόδι του και το κάνω όποτε μπορώ. Ίσως αρκετά συχνά, ίσως όμως δεν φτάνει και θα έπρεπε και ακόμη περισσότερο. Πιστέψτε με, όσο και να μην είναι αντικειμενική δική μου άποψη, είναι το ωραιότερο μέρος στον πλανήτη. Όσο υποκειμενικός και να είναι. Αναρωτήθηκε άραγε ποτέ κανείς πώς γίνεται παιδιά του ελλαδικού και όχι μόνο χώρου τέταρτης και πέμπτης γενιάς προσφύγων να ονομάζουν πατρίδα ένα μέρος που δεν έζησαν ποτέ, δεν έζησαν καν οι γονείς τους και ούτε καν και οι παππούδες τους, και να ανατριχιάζουν και μόνο στο όνομά του και να συγκινούνται και μόνο στην όψη από τις φωτογραφίες. Τι είναι αυτό που μας κάνει να αισθανόμαστε ιδιαίτεροι? Κάτι που ασφαλώς και όλες οι εθνοτοπικές ομάδες της χώρας και του έθνους μας δικαιούνται να αισθάνονται. Ενώ είμαστε το ίδιο Έλληνες με τους υπόλοιπους συμπατριώτες μας, γιατί αυτό προσδιοριζόμαστε ως τραντέλεμοι εμείς? Υποθέτω ξέρετε όλοι τι είναι οι τραντέλεμοι. Ενώ είμαστε από μία μήτρα, τόσο ίδια με τα υπόλοιπα αδέρφια μας, και το δείχνουμε,
γιατί συγχρόνως δείχνουμε και τη δική μας ιδιαιτερότητα. Στο παραπάνω τελευταίο ερώτημα θα σας εκθέσω τη δική μου ταπεινή άποψη.